Γεια σας παιδιά, King Dragon. Τι κάνετε? Μια χαρά μιλά. Εδώ είναι ένας τέλειος μου κόσμος. Και τώρα θα μπει ο King Dragon. Σε αυτό το βίντεο θα μονομαχήσουμε για ποιος είναι πιο καλός στο Minecraft. Είσαι άδικος. Ο King κατακτής, όπως βλέπετε, είναι εκεί πέρα και περιμένει να πεθάνει. Πέθανε ήδη. Ομιτζή, φίλε! Μίλα όσο να το δεν θα ακούγεται τίποτα. Δείτε τώρα τι θα γίνει. Μεγάλη γκάθα. Ο King κατακτής πηδάει από εδώ και από εκεί σαν το παρβαλό κατσίκι. Είδατε Καλό. το σημάδι μου, δεν πέσετε φίλοι μου. Γι' αυτό κάντε like σε αυτό. Like και subscribe σε αυτό το βίντεο. Και δεν θα τα μεταλλιώσετε. Θα ανεβάσουμε και άλλα τέτοια βίντεο. Γράψτε King Dragon Games Minecraft. Ακούτε και τηλεόραση τώρα. Κλείστε τηλεόραση. Τώρα ο King κατακτής παίρνει πράγματα. Πρέπει να το διαλύσουμε. Ομιτζή, φίλε! Βγήκε! Ρίχτε του! Δεν νομίζω ότι είναι λίγο βαρετό. Πλάκα κάνω, είναι τέλειο. Πρέπει να φύγουμε. Τώρα σας αφήνω να απολαύσετε αυτό το τέλειος. Ναι, ξέχασα να σας πει ότι αυτό εδώ πέρα το σερβερ το έχει αρχίσει και από πριν. Και επίσης ότι αυτό θα είναι και το πρώτο του βίντεο, γι' αυτό συγχωρέστε το για τα πολλά λάθη. Σε πέτυχα. Όχι. Ναι, λέει έπαιζε. Όχι. Όχι, εκεί πέρα. Εκεί πέρα βρήκα τα τέλεια πράγματα. Τσες. Τα έχω Δεν πάρει. έχει τίποτα. Τα έχω πάρει ήδη όλα. Μυαλό κουκούτσια, παιδιά. Shit. Δείτε τώρα τι χαζά θα κάνει αυτός ο άθλιος. Αν τον πετύχεις τηλεφώνα με. Ντριν, το πέτυχα. Δεν τον πέτυχες. Με τον bow που βρήκες θα έχει πεθάνει να τον είχες πετύχει. Άστοχε. Πλάκα κάνω, εγώ θα του είχα στείλει στο γάμο του Καραγκιόζη. Όχι. Όπα, έλα, πέτυχε αυτό τώρα. Ρίχτε! Το πέτυχες. Άντε, γεια. Δεν πω το τέστερ πακ. Κυρίες και κύριοι, δείτε βλάκας αυτός ο τύπος. Νομίζει ότι μπαίνοντας από μία άλλη εφαρμογή θα με απειλήσει. Αλλά είναι άθλιος. Ναι, θα σε πουλήσω. Αμάν, κατέβηκε στο μέρος που έχει diamond. Άρα όταν βγει πρέπει να πεθάνει. Περ. Πού είσαι ρε? Δεν το βλέπω εκεί πέρα. Κομμύρι μου. Πήγαινε εκεί. Δεν θέλει, δεν μπορεί πια να ρίξει. Δεν θέλει. Φυσικά με ένα χτύπημα πεθαίνει. Ο King κατακτής. Destroy τώρα. Έλα, κατακτή. Ρίξτε. Όχι. Αξίζει το πράγμα το τέστερ πακ. Αξίζει τίποτα. Ρε! Είσαι άριστος. Τότε δεν θα ξαναδόξω το σερβερ. Συγγνώμη για αυτή τη διακοπή. Αλλά ο King κατακτής ήθελε να με απειλήσει. Φοβήθηκε. Ακριβώς. Πατήστε like και συγχωρέστε αυτά τα μικρά λαθάκια που κάνω. Ναι, αν είσαι άδικος και εγώ είμαι άδικος. Αυτά τα πολύ μικρά λαθάκια.
Θα βρούμε τώρα Φοβάσαι έναν άλλο μου κόσμο που είναι εξίσου καλός. Ο Χάρης φοβάται. Σίγουρα έσταμε ένα λεπτάκι. Αρχίζει. Ποιο είναι αυτό? Εδώ είμαστε. Και πάλι δεν φοβάσαι. Γιατί φοβάμαι. Πόσες σκάλες έχει? Ξέρω. Δεν είναι αυτό. Τι έβαζες στο σύγχρονο? Να Όπως- κάνεις εμπορεσμένο. Όπως βλέπετε, αυτός ο κόσμος είναι πολύ περίπλοκος και με πολλά σκαλοπάτια. Πέφτει! Ωραία, τώρα απολαύστε το ωραίο βίντεο. Και αυτή τη στιγμή το βίντεο μας δυστυχώς πρέπει να διακοπεί. Γιατί?